Φίλες και φίλοι του Sportdog.gr, καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο που έχουμε προσκεκλημένο τον Κώστα Λιανό. Ο Κώστας Λιανός είναι συνάδελφος ο οποίος εργάζεται στην Αγγλία για λογαριασμό της Sun, αλλά θα βρίσκεται στο pre-game της Revans της αναμέτρησης Ολυμπιακός Αστον Βίλα στο Καραϊσκάκι για την αγγλική τηλεόραση και θα σχολιάσει βέβαια τα τεκτενόμενα. Κώστα, καλώς ήρθες στο Sportdog.gr. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είσαι έτοιμος για αυτό το παιχνίδι? Νομίζω ότι όλη η χώρα ζει και αναπνέει για αυτό το match και όχι μόνο, διότι όπως έχω καταλάβει από τη θητεία μου στο podcast K7 International, ο Ολυμπιακός είναι παντού. Υπάρχουν οπαδοί του Ολυμπιακού σε όλες τις υπήρους του κόσμου εκτός από την Ανταρκτική, από όσο ξέρω. Είναι γεμάτοι οπαδούς του Ολυμπιακού, οπαδοί του Ολυμπιακού σε πάνω από 100 χώρες αυτή τη στιγμή. Πάρα πολλοί κόσμος ζει και αναπνέει για αυτό το match. Δεν υπάρχει αύριο μετά την Πέμπτη, έτσι όπως το βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Θα υπάρχει πάρα πολύ δράμα. Στην Αγγλία επίσης περιμένουν πώς και πώς να δουν τι θα γίνει, διότι η Aston Villa είναι η τελευταία αγγλική ομάδα που έχει μείνει στην Ευρώπη. Περιμένουν πώς και πώς να δουν τι θα γίνει. Θα υπάρξει πάρα πολύ δράμα στο Καραϊσκάκι και έχω την εντύπωση ότι για αυτό το match, τουλάχιστον στην Ελλάδα, θα μιλάμε για πάρα πολύ καιρό. Θα θέλω να σε ρωτήσω εσύ πώς ένιωσες με την επικράτηση του Ολυμπιακού στο Villa Park, γιατί θα μπορούσαμε να πούμε και λίγο αναπάντα. Έχει μια πολύ δυνατή έδρα, μια πολύ δυνατή ομάδα όπως η Aston Villa, έχει βέβαια τις απουσίες της, αλλά σίγουρα πρέπει να προκάλεσε κάποιες εκπλήξεις εκεί πέρα και θέλω να μου τις μεταφέρεις αυτές. Θα σου πω ότι ένιωσα ακριβώς όπως ένιωσαν όλοι οι Άγγλοι. Τεράστια έκπληξη. Η αίσθηση στην Αγγλία ήταν ας κερδίσουμε τον Ολυμπιακό με ένα σκορ ασφαλείας. Δηλαδή η πρόβλεψη αυτή ήταν ότι θα κερδίσει η Aston Villa, ελπίζουμε να το κάνει με ένα σκορ ασφαλείας, έτσι ώστε μετά να ξεκουράσει παίκτες στο Καραϊσκάκι για να θέσει μετά ως προτεραιότητα την τέταρτη θέση που ακόμα δεν έχει κλείσει. Δεν έρχεται με αυτόν τον αέρα η Aston Villa, που θα ερχόταν αν είχε κερδίσει την Brighton και η Tottenham είχε χάσει από την Liverpool. Υπάρχει μια τεράστια έκπληξη πάνω σε αυτό, γιατί η Villa έχασε μόνο 3 φορές στην έδρα της φέτος. Στην Premier League αυτό είναι, και είχε ένα φοβερό αίτητο σερί 17 αγώνων που είναι ρεκόρ για τον σύλλογό της, το οποίο διήρκησε για 11 μήνες μέχρι που το τερμάτισε η Newcastle τον Ιανουάριο. Δεν έχασε καθόλου στο Conference, είναι η πρώτη της ήττα εντός έδρας στο Conference και δέχτηκε περίπου τα ίδια γκολ που είχε δεχτεί συνολικά στην έδρα της στους προηγούμενους αγώνες. Τους κλώνησε αυτό το αποτέλεσμα και φαίνεται λιγάκι τώρα στα αποτελέσματά τους. Φάνηκε με την Brighton. Γενικά υπάρχει μια κούραση τώρα που φάνηκε και με την Chelsea. Υπάρχει ένας κλονισμός αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια αυτοπεποίθηση ότι μπορούν να το γυρίσουν, το από John McGinn, το από Unai Emery, το από Moussa Diaby. Αλλά αυτή τη στιγμή σίγουρα υπάρχει πολύ λιγότερη αυτοπεποίθηση από ό,τι υπήρχε πριν, διότι ξέρουν τι εστί Γιώργος Καραϊσκάκης. Εκεί έχασε η Liverpool, εκεί έχασε η Manchester United, εκεί έχασε 3 φορές η Arsenal, έχασε η West Ham, έχασε η Burnley, δεν κέρδισε η Chelsea, δεν κέρδισε η Wolves. Το γνωρίζουν το Καραϊσκάκης. Αυτή τη φορά υπάρχει μια μεγαλύτερη σοβαρότητα από την Aston Villa και τον Unai Emery. Άρα ο οργανισμός όλος βρίσκεται σε ένα σοκ. Εντάξει, το είδαμε κιόλας διαβάζοντας τα αγγλικά ΜΜΕ ότι εξεπλάγησαν όλοι στο νησί. Θεωρώ όμως ότι αποδώσανε, ας πούμε, αυτό το αποτέλεσμα στις απουσίες που είχαν, ώστε δεν διαβάσανε καλά το παιχνίδι. Σε ποιο από τα δύο, έτσι, ποιος από τους δύο παράγοντες εστίασαν, για τα αίτια αυτής της ήττας? Εντάξει, υπάρχουν μερικοί οι οποίοι τα ρίχνουν στο διαιτητή. Ο Stan Collymore, ας πούμε, μεγάλος οπαδός της Aston Villa, έχει δώσει τέτοιες αιχμές. Αλλά ο Unai Emery είπε ότι χάσανε δίκαια, ο Diaby παραδέχτηκε ότι χάσανε δίκαια. Από εκεί πέρα, εντάξει, όσον αφορά τις απουσίες, που είναι πολλές οι απουσίες, έτσι, ας μην κοροϊδευόμαστε, δηλαδή τους λείπει ο Boubacar Kamara, τους λείπει ο Tyrone Mings, τους λείπει ο Jacob Ramsey, τους λείπει ο Emi Buendia. Και τώρα υπάρχουν ερωτηματικά ακόμα για Emi Martinez, που ακούσαμε ότι θα παίξει από δημοσιογράφους της Αργεντινής. Υπάρχουν ερωτηματικά για Emi Martinez, για τον Yuri Tillemans, για τον Alex Moreno, για τον Nicolo Zaniolo, ακόμα και για τον Morgan Rogers αυτή τη στιγμή. Και το θέμα είναι ότι ακόμα και αν παίξουν αυτοί οι παίκτες, το ερώτημα δεν είναι αν θα παίξουν, είναι πώς θα παίξουν. Γιατί είναι full 100% να τα δώσουν όλα σε ένα τόσο δυνατό παιχνίδι απέναντι σε ένα τόσο δυνατό αντίπαλο.
Το εστιάζουν στο γεγονός ότι ναι, υπάρχει και μια κούραση με το συνδυασμό της Premier League, αλλά το όλο πράγμα ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη έκπληξη, γιατί αυτούς τους τραυματισμούς δεν τους είχαν ξαφνικά, τους είχαν και σε όλα τα προηγούμενα παιχνίδια, σε όλες τις προηγούμενες μεγάλες τους εμφανίσεις είχαν αυτά τα προβλήματα. Η Aston Villa, δηλαδή, έχω μιλήσει με κόσμο και μου λένε ότι για πρώτη φορά στην ιστορία της Aston Villa έχει τέτοιο βάθος. Δηλαδή, ναι, σου λείπει ο Μπουμπακάρ Καμαρά, αλλά υπάρχει ο Ντάγκλας Λουίζ. Σου λείπει ο Νίκολο Ζανιόλο, αλλά υπάρχει ο Μουσά Διαμπή, υπάρχει ο Λίον Μπέιλι. Υπάρχουν παίκτες αυτή τη στιγμή, οπότε δεν είναι μόνο οι τραυματισμοί. Ήταν ένα σοκαριστικό αποτέλεσμα αυτό για την Aston Villa και αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει τη μεγαλύτερη πρόκληση της σεζόν της, διότι πρέπει οπωσδήποτε όχι μόνο να κερδίσει, αλλά πρέπει να κερδίσει και με 2 γκολ διαφορά απέναντι σε μια ομάδα η οποία σκοράρει στο Καραϊσκάκης. Ο Ολυμπιακός έχει κερδίσει 2 μάτς στο Καραϊσκάκης στο Conference, έχασε το ένα με τη Maccabi Tel Aviv, αλλά έχουν ένα κοινό και τα 3 μάτς, και αυτό είναι ότι ο Ολυμπιακός σκοράρει. Και μάλιστα στα τελευταία του παιχνίδια ο Ολυμπιακός σε όλες τις οργανώσεις σκοράρει ένα μέσο όρο σχεδόν 3 γκολ ανά μάτς. Οπότε οι πιθανότητες ο Ολυμπιακός να μην σκοράρει καθόλου στο Καραϊσκάκη, δεν είναι καλές για την Aston Villa. Και η Aston Villa δέχεται τουλάχιστον 1 γκολ ανά μάτς. Και δεν τα πάει καλά στα εκτός έδρας μάτς η Aston Villa, όπως θυμάσαι. Κέρδισε μόνο την Alkmaar φέτος εκτός έδρας και έχασε 2 φορές μέσα σε 90 λεπτό. Έχασε από τη Λέγκια Βαρσοβίας, έχασε από τη Lille μέσα στο 90 λεπτό. Δεν ταξιδεύει καλά η Aston Villa. Είναι αστείο, αλλά η Aston Villa θα πρέπει να κάνει υπέρβαση την Πέμπτη. Να πιστέψουμε λίγα και στο πρώτο παιχνίδι και θα ήθελα να μας πεις ποιους παίκτες του Ολυμπιακού ξεχώρισες σε αυτή την αναμέτρηση. Εντάξει, ήταν ομαδική, όλο αυτό ήταν ομαδικό. Όλο αυτό, εντάξει, με ρωτάνε στην Αγγλία ποιος είναι ο στάρ του Ολυμπιακού. Εγώ του λέω πανεύκολο. Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρο. Ο άνθρωπος ήρθε και τα άλλαξε όλα σε 3 μήνες. Δεν το έχω ξαναδεί εγώ αυτό πουθενά. Θα μιλήσουμε για Μεντιλίμπαρο. Θέλω όμως να πάμε πιο πολύ στους παίκτες, γιατί έχω ξεχωριστή ερώτηση για τον Ισπανό. Ποιους ξεχώρισα? Το κέντρο. Το κέντρο φυσικά. Διότι το λέγαμε και πριν το μάτσο ότι αν ο Σαντιάγκο Έζε, ο Τσικίνιο και ένας εκ των Βιθέντε Ιμπόρα ή Άντρε Όρτα δεν τα δώσει όλα, δεν φέρει έστω κοντά στα 100% των ικανοτήτων τους, ο Ολυμπιακός θα έχει πρόβλημα, διότι μετά θα εκτεθούν τα μπακ. Ο Μουσά Διαμπή και ο Λίον Μπέιλι θα κάνουν πάρτι με τον Φραντσίσκο Ορτέγκα και με τον Ρόντινεϊ, αλλά επειδή τα δώσανε όλα, επειδή πραγματικά αφήσαν την ψυχή τους στο γήπεδο, ο Ολυμπιακός κατάφερε να πάρει αυτή την ιστορική νίκη. Βέβαια, δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τον Αγιούμπ Ελκαμπή, ο οποίος πιστεύω έκανε το μάτς της ζωής του με το hat-trick του. Είναι αστείο, διότι ο Ολυμπιακός έχει να δει παίκτη να βάζει πάνω από 30 γκολ σε μια σεζόν από το 2000-2001 από τον Αλέκο Αλεξανδρή, και ο Αγιούμπ Ελκαμπή τώρα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε αυτή την πορεία. Αν βάλει άλλο 1 γκολ θα ισοφαρίσει το ρεκόρ του Αλεξανδρή. Αλλά επίσης όμως ο Ντάνιελ Ποντένς και ο Κώστας Φορτούνης εντυπωσιάσανε πολύ και χρειάζεται να εντυπωσιάσουν για να βάλει ο γκολ ο Ελκαμπή. Γιατί ο Ελκαμπή είναι ένας τέτοιος center for, χρειάζεται να του δώσει την μπάλα για να βάλει τον γκολ. Και γενικά αυτοί ήταν οι παίκτες για μένα οι οποίοι ξεχωρίσανε για τον Ολυμπιακό, και το ίδιο θα πρέπει να κάνουν ακριβώς και στο Καραϊσκάκι. Ο Ολυμπιακός στη χειρότερη θα πρέπει να παίξει όπως ακριβώς έπαιξε στο Villa Park, με αυτούς τους παίκτες. Όσον αφορά τον Ποντένσε, έτσι πως τον έχεις δει στον Ολυμπιακό τον τελευταίο καιρό, θεωρείς ότι θα μπορούσε να επιστρέψει κάποια στιγμή στην Αγγλία? Στην Αγγλία σίγουρα. Τώρα δεν ξέρω τι παίζει με Wolves, γιατί μου έχουν πει ότι δεν τα πάει καλά με τον Γκάρι Ονίλ τον προπονητή, και αυτός είναι ένας από τους λόγους που επέτρεψε αυτό το δανεισμό ο τεχνικός της Wolves. Στην Αγγλία σίγουρα ακόμα μιλάνε για εκείνον και τους άρεσε πάρα πολύ ο Ντάνιελ Ποντένς. Οι τρίπλες του, τα τρεξίματά του, ο τρόπος που έμπαινε μέσα στην περιοχή, το πάθος του, ο τσαμπουκάς του. Σίγουρα θα μπορούσε να έρθει να παίξει στην Αγγλία. Και γενικώς αυτό είναι ένα μάτς το οποίο ο Ποντένς, δεν θέλω να ακουστώ κλισέ, αλλά αυτό είναι ένα μάτσο που ο Ποντένς θα τα δώσει όλα, διότι ξέρει ότι παρακολουθεί κόσμος αυτή τη στιγμή. Όπως ξέρουν πολλοί παίκτες του Ολυμπιακού, των οποίων τα συμβόλαια λήγουν τον Ιούνιο, όπως βλέπουν και πολλοί δανεικοί, άλλοι δανεικοί. Είναι ένα πάρα πολύ σπουδαίο μάτς, δεν έχουν κανένα λόγο οι στάρ του Ολυμπιακού να μην τα δώσουν όλα. Ξέρουν ότι πολλοί κόσμος παρακολουθεί. Ο Ποντένς ξέρει ότι με τον ατζέντη του, τον Ζόρις Μέντες, ότι παρακολουθεί η Αγγλία, και ναι, η πρώτη εμφάνιση του Ποντένς του δίνει λόγο να ελπίζει ότι μπορεί να επιστρέψει στην Αγγλία, και αν παίξει τουλάχιστον όπως έπαιξε στο Villa Park στο Καραϊσκάκης, τότε πιστεύω ότι οι ελπίδες του Ολυμπιακού να κρατήσει τον Ποντένς θα λιγοστέψουν ραγδαία.
Και πάμε τώρα στο Next Factor, αυτό που ανέφερες και πριν. Αναφέρομαι στον προπονητή του Ολυμπιακού, τον Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Ήρθε στον Πειραιά μετά από 2 προπονητές που είχαν έρθει στον Ολυμπιακό και δεν καταφέρανε όχι να κάνουν δουλειά, τουλάχιστον να δείξουν ένα πρόσωπο στην ομάδα του Ολυμπιακού που να έχει σταθερότητα. Ήρθε στον Ολυμπιακό, σημάζευσε κάποια πράγματα, έφερε και κάποιες κινήσεις δικές του. Θέλω να σε ρωτήσω πόσο σημαντικός είναι ο παράγων Μεντιλίμπαρ σε αυτήν την ευρωπαϊκή πορεία του Ολυμπιακού, γιατί είναι ένας προπονητής ο οποίος έχει κατακτήσει το Europa League με τη Σεβίλη και είναι ένας προπονητής ο οποίος κάποιοι λένε ότι ο Ολυμπιακός τον πήρε για αυτό το σκοπό, για να κατακτήσει ένα ευρωπαϊκό τρόπαιο. Χωρίς Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ δεν υπάρχει αυτό που περνάει ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή. Όπως είπε ο συνάδελφός μου ο Πάνος Κωστόπουλος από την Ισπανία, Έλληνας συνάδελφος, φοβερή δουλειά κάνει εκεί πέρα. Ο Μεντιλίμπαρ ήρθε για έναν και μόνο λόγο στον Ολυμπιακό, για την Ευρώπη. Δεν θα είχε έρθει στον Ολυμπιακό αν είχε αποκλειστεί από την Ευρώπη. Δεν τον ενδιαφέρει. Δεν θα ερχόταν για να κερδίσει το πρωτάθλημα αντίον του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ και του Παναθηναϊκού. Ήρθε μόνο για την Ευρώπη. Είναι ένας προπονητής με πάρα πολλές παρουσιάσεις. Είναι ένας προπονητής με πάρα πολύ χαρακτήρα. Δηλαδή θα πω αυτό που λέω και στους Άγγλους. Ο Ολυμπιακός ξεκίνησε τη σεζόν με έναν καθηγητή, τον Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Μετά ήρθε ένας αναπληρωτής δάσκαλος, ο Κάρλος Καρβαλιάλ. Τώρα έχουν τον διευθυντή, τον λυκιάρχη έχουν αυτή τη στιγμή στο πάγκο τους. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι τώρα ακούς τι λέει, δεν έχει μα και μου, ό,τι σου πει θα το κάνεις. Είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος παραγόντας ο Μεντιλίμπαρ στον Ολυμπιακό και θα είναι τεράστιος με την Άστον Βίλα, διότι έχει παίξει ο Μεντιλίμπαρ 14 φορές εναντίον του Νάι Έμερι. Ο Έμερι έχει κερδίσει τις 7, ο Μεντιλίμπαρ έχει κερδίσει 5. Και μάλιστα, ένα φοβερό στάτ σου έχω, Μάη μήνα έχουν παίξει 4 φορές ο ένας απέναντι στον άλλον. Ο Έμερι έχει κερδίσει 1 φορά, ο Μεντιλίμπαρ έχει κερδίσει 3. Είναι πολύ κοντά μεταξύ τους το όλο πράγμα. Είναι και 2 βάσκοι τεχνικοί, γνωρίζουν ένα τον άλλον πάρα πολύ καλά. Ο Μεντιλίμπαρ είναι μέτρες στα τουρνουά, το έδειξε με τη Σεβίλη. Κάλυψα και το Super Cup στο Καραϊσκάκι μεταξύ της Manchester City και της Σεβίλης. Και η Σεβίλη έφτασε τόσο κοντά να κάνει την έκπληξη απέναντι στους τρεμπλούχους της Manchester City που πήγε μέχρι τα πέναλτι. Φοβερή εμφάνιση από τη Σεβίλη. Εγώ πιστεύω ότι όσο αυτός ο άνθρωπος είναι στο πάγκο, ο Ολυμπιακός έχει κάθε λόγο να ελπίζει. Όσον αφορά όμως το πρωτάθλημα, έχει μείνει λίγο πίσω. Εκτός αν έρθουν τα πάνω κάτω με αποτελέσματα των άλλων ομάδων και ξαναμπεί στο παιχνίδι του τίτλου. Το πρωτάθλημα είναι ένα άλλο πράγμα τώρα αυτή τη στιγμή. Θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αν ο Ολυμπιακός καταφέρει να περάσει το τελικό. Και αυτό είναι ένα τεράστιο αν, παιδιά. Δηλαδή η Άστον Βίλα είναι το απόλυτο φαβορί. Έτσι. 2 γκολ, 3 γκολ διαφορά. Η Άστον Βίλα είναι το φαβορί, παιδιά. Δεν είναι ο Ολυμπιακός. Η Άστον Βίλα είναι μια φοβερή ομάδα με φοβερούς παίκτες. Πρέπει να το τονίσουμε κιόλας αυτό, ότι αυτές οι ομάδες έχουν πάντα το πάνω χέρι. Είδαμε και την ΑΕΚ που έπαιξε στην Brighton, που η Brighton φέτος ήταν η παρθενική της έξοδος στην Ευρώπη. Κατάφερε την ευνηδίασε, την νίκησε μέσα στην έδρα της, αλλά ήρθε εδώ η Brighton και στην καλύτερη εμφάνιση φετινή της ΑΕΚ κατάφερε και πήρε την νίκη. Οι αγγλικές ομάδες μπορούν να προσαρμοστούν και να πάρουν ένα παιχνίδι και να το φέρουν στα μέτρα τους στην ουσία. Και καλό είναι αυτό να το τονίσεις αυτό, γιατί το 4-2 δεν έχει να λέει τίποτα. Άμα ήταν 4-0, μπορεί να το συζητούσαμε. Και πάλι και 4-0 να ήταν, εγώ δεν θα ήμουν εδώ λέγοντας έρχεται ο Ολυμπιακός, θα παίξει τελικό πρώτη ομάδα από το 1971 που πάει σε ευρωπαϊκό τελικό. Δεν θα το έλεγα αυτό. Παιδιά, είναι πάρα πολύ καλή ομάδα η Άστον Βίλα και ο Νάι Έμερι είναι από τους καλύτερους προπονητές στον κόσμο. Η Bayern Μονάχου τον είχε προτεραιότητα να αντικαταστήσει τον Τόμας Τούχελ και υπήρξε πάρα πολύ μεγάλο. Έχουν μεγάλο πρόβλημα από τότε που ο Έμερι είπε το όχι, τώρα δεν βρίσκουνε. Ο Έμερι ήταν το νούμερο 1 για εκείνους. Ο Όλι Βότκινς είναι ο καλύτερος Άγγλος ποδοσφαιριστής στην Premier League. Ναι, ο Κολ Πόλμερ έχει βάλει παραπάνω γκολ από τον Βότκινς, αλλά τα μισά γκολ του Πόλμερ είναι πέναλτι. Ο Βότκινς δεν έχει βάλει ούτε ένα πέναλτι. Πάει για Euro αυτός ο άνθρωπος. Ο Ντάγκλας Λουίς τον θέλει Arsenal το καλοκαίρι. Ο Πάου Τόρες και ο Έζρι Κόνσα είναι πάρα πολύ καλοί αμυντικοί, ειδικά όταν μετακινούν την μπάλα μπροστά και παίζουν από την άμυνα. Και είναι πάρα πολύ καλοί στην παγίδα του offside. Ο Έμι Μαρτίνες, για πολλούς ο καλύτερος τερματοφύλακας του κόσμου. Δεν είναι κατά την άποψή μου, αλλά για πολλούς είναι. Ο Λίον Μπέιλι και ο Μουσά Διαμπή είναι θάνατο στα άκρα. Όπως σας είπα, αν το κέντρο του Ολυμπιακού, αν ο Έζε, ο Τσικίνιο και είτε η Μπόρα ή η Όρτα δεν τα δώσουν όλα,
ο Ολυμπιακός θα υποφέρει στο Καραϊσκάκι. Και ειδικά άμα βάλει γκολ η Άστον Βίλα στο πρώτο ημίχρονο, ο Ολυμπιακός την έχει πατήσει. Τον περιμένει κόλαση μετά, αν βάλει γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Δεν πάνε το 45ο λεπτό. Έχει πρόβλημα ο Ολυμπιακός. Δεν τον ενδιαφέρει. Ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή ζει και αναπνέει για την Πέμπτη. Τώρα το πρωτάθλημα είναι μια άλλη περίπτωση. Πρέπει να κερδίσει και τα 3 μάτς για να πάρει το πρωτάθλημα απέναντι σε 3 πάρα πολύ δύσκολους αντιπάλους. Θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αν ο Ολυμπιακός περάσει τον τελικό, να δούμε πώς θα σκέφτεται. Γιατί αν τα δώσει όλα που θα τα δώσει όλα στο πρωτάθλημα, μπορεί να έχει τραυματισμούς μετά στον τελικό. Αλλά όπως είπαν παιδιά, 1-1, τεράστιο αν ο τελικός. Τιτάνο τεράστιο αν. Είναι και πολύ μεγάλο ξεστέλιαρ για τον Ολυμπιακό, γιατί ξέρεις, εδώ στην Ελλάδα είναι γνωστό ότι τρογόμαστε μεταξύ μας. Πράσινη, κόκκινη, κίτρινη, μαύρη, λευκή. Και οι κατηγορίες προς τον Ολυμπιακό ήταν ότι δεν έκανε τίποτα στην Ευρώπη. Τώρα, ας πούμε, που λέγεται ότι έχει γίνει πολύ ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα και έχει γίνει, βλέπω τον Ολυμπιακό να είναι μια ανανάσα από ένα τελικό ευρωπαϊκό. Και άμα το σηκώσει, ας προκριθεί και βλέπουμε μετά, αλλά θεωρώ ότι οι ελληνικές ομάδες πρέπει να κατακτήσουν μια τέτοια επιτυχία. Βλέπεις, ας πούμε, στην Τουρκία η Γαλατάσαράι κατέκτησε ένα κύπελλο UEFA το 2000. Και στην Ελλάδα, μια ομάδα η οποία ήταν υπερδύναμη για πολύ καιρό, για πολλά χρόνια, δεν κατάφερε να μπει σε ένα τελικό. Οπότε θεωρώ ότι και εγώ ο Ολυμπιακός μάλλον θα ρίξει την προσπάθειά του να πάει στο τελικό και να κατακτήσει ένα ευρωπαϊκό τρόπαιο. Ένα από τα καλά του Ολυμπιακού, πιστεύω, ένα από τα πράγματα πάνω στα οποία μπορεί να ελπίζει ο Ολυμπιακός είναι ότι στην Αγγλία, ό,τι και να γίνει, βρέξει, χιονίσει, τον Ολυμπιακό πάντοτε το βλέπουν σαν ελληνική ομάδα, με συγχωρείτε. Ο ελληνικό ποδόσφαιρο, σιγά το πράγμα, Farmers League, όπως λένε εκεί πέρα. Δεν έχουν καταλάβει ότι ο Ολυμπιακός έχει περάσει σε φάσεις knockout σε μεγάλη ευρωπαϊκή διοργάνωση σε 14 από τις τελευταίες 16 του απόπειρες. Και αυτό το έχει κάνει με ελληνικό budget. Δεν το έχει κάνει με Σαουδάραβες, Καταριανούς, Αμπουντάμπι, Αμερικάνους, Κινέζους και δεν συμμαζεύεται. Το έχει κάνει με ελληνικό budget. Ο Ολυμπιακός τώρα πλέον την έχει την ταυτότητα. Την έχει την ταυτότητα ο Ολυμπιακός γι' αυτό. Η Βίλα δεν την έχει. Από το 82 έχουν να κερδίσουν ένα ευρωπαϊκό. Τώρα πάνε για το πρώτο τους Champions League στην ιστορία τους. Από το 1992 μιλάμε για το τωρινό Champions League. Και έχουν μεγάλο πρόβλημα τώρα στην Αγγλία, διότι τους περιμένουν 2 πάρα πολύ δύσκολα μάτς με τη Liverpool και με την Crystal Palace εκτός έδρας. Η Crystal Palace που κέρδισε 4-0 τη Manchester United. Φοβερές εμφανίσεις υπό τον καινούριο τους τεχνικό, τον Oliver Glasner. Η Liverpool κυνηγάει πρωτάθλημα. Και η Tottenham, ναι, έχει τη Manchester City, πάρα πολύ δύσκολο μάτς, αλλά μετά έχει Burnley και Sheffield United που έχει ήδη πέσει. Βέβαια η Tottenham χρειάζεται αποτελέσματα και στα 3 μάτς. Πρέπει να κερδίσει οπωσδήποτε Burnley και Sheffield United και πρέπει να πάρει αποτέλεσμα με την City για να ελπίζει. Αλλά αν χάσει η Villa απέναντι και στους 2 επόμενους αντιπάλους, bye bye Champions League. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που δεν έρχεται με τον αέρα της 4ης θέσης, γιατί μετά θα τα δίνει όλα μέσα στο γήπεδο, θα έλεγε δεν έχουμε κανένα λόγο να μην τα δώσουμε, να πάμε να πάρουμε και το πρώτο μας ευρωπαϊκό από το 82. Τώρα υπάρχει λίγο το άγχος. Δηλαδή, ο Έμερι θα πρέπει να το σκεφτεί αυτό λιγάκι. Ειδικά με τους τραυματίες που είπαμε, παιδιά. Με τους τραυματίες που δεν είναι 100% εκτός, αλλά δεν ξέρουν και σε τι κατάσταση είναι. Δηλαδή, πόσο θα τους ρισκάρεις με τον Ολυμπιακό. Πώς βλέπεις να στείλει την ομάδα ο Έμερι? Αυτό θα εξαρτηθεί πολύ από το τι θα γίνει με τον Morgan Rogers. Γιατί ο Έμερι λατρεύει το 4-2-3-1 και του αρέσει και το 4-4-2. Λοιπόν, αν δεν παίξει ο Rogers, ενδεχομένως να δούμε ένα 4-4-2. Να δούμε το. Λοιπόν, τέρμα Μαρτίνες, νομίζω ότι θα παίξει. Αν δεν παίξει θα είναι ο Όλσεν προφανώς. Δεξιά θα είναι ο Ματικάς. Αριστερά ο Λουκά Ντίνιε. Center back πιστεύω ότι θα είναι αυτή τη φορά ο Ιζρι Κόντσα με τον Πάο Τόρες, γιατί χρειάζεται τους καλύτερους του παίκτες, τα καλύτερα του center back. Υπάρχουν βέβαια και ο Diego Carlos και ο Clément Lenglet. Κέντρο Douglas Luiz μαζί με τον John McGinn τον αρχηγό. Δεξιά ο Bailey, αριστερά ίσως ο Ζανιόλο και μετά μπροστά ο Diaby μαζί με τον Watkins. Αυτό είναι το 4-4-2. Αλλά με το 4-2-3-1, αν δεν παίξει ο Rogers, βλέπω τον McGinn να παίζει δεκάρι και τον Tim Irok-Banham να ξεκινάει στο κέντρο μαζί με τον Douglas Luiz. Αν ο Ζανιόλο μπορεί να παίξει, τότε θα είναι ο McGinn μαζί με τον Douglas Luiz και μπροστά στο 10 θα είναι ο Ζανιόλο με τον Diaby και τον Bailey στα πλευρά και τον Watkins μπροστά. Ελπίζω να ήμουν κατατοπικός.
Πάρα πολύ. Τελευταία απορία. Θα θέλαμε να σε ρωτήσουμε, εσύ αν έχεις έτσι, με τα συναισθήματά σου, αν έχεις, πώς να το πω, εξισορροπήσει μέσα σου τα συναισθήματά σου για αυτό το παιχνίδι και αν θα πανηγυρίσεις άμα περάσει ο Ολυμπιακός. Εγώ θα πανηγύριζα αν πέρναγε η ΑΕΚ, αν πέρναγε ο ΠΑΟΚ, ο Άρης, ο Παναθηναϊκός, ο Πανερυθραϊκός, οποιοσδήποτε εγώ θα πανηγύριζα. Γιατί είναι, για μένα, τουλάχιστον έτσι είμαι εγώ. Τώρα φαντάζομαι ότι πολλοί θα διαφωνήσουν μαζί μου. Και γενικά, εντάξει, έχει λίγο πλάκα και για μένα όταν είμαι στην Αγγλία και μια ελληνική ομάδα τα πάει καλά απέναντι σε μια αγγλική. Έχει πλάκα οι αντιδράσεις. Φαντάζομαι τώρα σε έχουν σαν βιβλιοθήκη οι Άγγλοι. Και με βοηθάει και στην καριέρα μου, έχεις απόλυτο δίκιο. Οπότε εγώ, ναι, εννοείται ότι θα πανηγυρίσω αν περάσει ο Ολυμπιακός, όπως θα πανηγύριζα αν πέρναγε η ΑΕΚ, ο Παναθηναϊκός, όλοι τους. Παιδιά, μακάρι να έχουμε αυτούς τους λόγους να τσακωνόμαστε στην Ελλάδα, να τσακωνόμαστε για τις ευρωπαϊκές πορείες και όχι για τα διάφορα άλλα που βλέπουμε στα ελληνικά γήπεδα, ας μην μπω σε λεπτομέρειες. Από εκεί και πέρα ο Ολυμπιακός έχει ήδη πετύχει πολλά, έχει ήδη σπάσει ένα ρεκόρ της ιστορίας του, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το συνεχίσει ο Ολυμπιακός. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τον βλέπει τον πύχη και αυτό να κυνηγάει από εδώ και πέρα. Μην είναι όπως το 99 που άγγιξε τα ημιτελικά να παίξει απέναντι στην τρεμπλούχα Manchester United και το έχασε με έναν Αντώνιο Κόντε και μετά μέχρι το 2007 το απόλυτο τίποτα. Αυτό είναι δηλαδή, και όχι μόνο ο Ολυμπιακός, όλες οι ελληνικές ομάδες. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος για δεύτερη φορά στην ιστορία του πήγε σε προημιτελικά, η ΑΕΚ με τρομερή εμφάνιση απέναντι στην Brighton και εκεί μείναν όλοι έκπληκτοι, και ο Παναθηναϊκός να βρει το DNA του. Και μακάρι ο Άρης επιτέλους να τον δούμε σε ομίλους. Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε στο μέλλον να σε έχουμε ξανά στο sportdog.gr. Και εγώ το ίδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση.